Αναρρύθμιτα ιστορικά και αρχαιολογικά ευρήματα αναθεωρούν εκ βάθρων την ιστορική πραγματικότητα, η οποία επαληθεύει σχεδόν σε απόλυτο βαθμό την αρχαία ελληνική γραμματεία και μυθολογία. Ένας τομέας έρευνας εντελώς άγνωστος στους περισσότερους Έλληνες και σχεδόν αγνοημένος από τους ειδικούς είναι η παρουσία, η ανάπτυξη και η εξέλιξη της μηχανικής επιστήμης και γενικά της τεχνολογίας στην αρχαία Ελλάδα. Οι Έλληνες, λαός τοποθετημένος από την αρχή της δημιουργίας υπέρ της τεχνολογίας, αφού είχε στην τότε θρησκεία του θεό της τεχνολογίας, τον Ήφαιστο. Κύριο της φωτιάς, κάτοχο των μυστικών της τέχνης, του σιδηρουργού και παράλληλα κάτοχο πολλών μηχανικών γνώσεων που ξεπερνούν τις δυνατότητες της εποχής του. Η υπέροχη ασπίδα της Αθηνάς, η κεραυνή του Δία, δύο από τα πολλά και θαυμαστά έργα κατά τη μυθολογία μας. Η παράδοση αποτελεί την κρυμμένη ιστορία των απότατων χρόνων. Σε πολλά σημεία, τα όρια μεταξύ ιστορίας και προϊστορίας συγχέονται, γίνονται ρευστά, δυσδιάκριτα, εξαιτίας ίσως των κατακλυσμών και των φυσικών καταστροφών που δοκίμασε τούτος ο τόπος. Όμως η ιστορική πραγματικότητα της ελληνικής παράδοσης τα τοποθετεί με απόλυτη σαφήνεια και αποκαθιστά τη συνέχεια των ιστορικών γεγονότων και δίνει απαντήσεις σε πολλά ερωτήματα της επιστήμης. Στη μυθολογία μας ανήκει και ο Δέδαλος, μια πρικισμένη προσωπικότητα της μηχανικής, κάτοχος απόκριφων γνώσεων, που έμεινε στην ιστορία ως ο κατασκευαστής των περίφημων πτυτικών μηχανών, του Λαβύρινθου και του Παλατιού της Κνωσού. Μαζί με τον Ήφαιστο κατασκεύασε και τον Τάλο. Οι πρόγονοί μας διέπρεψαν στη μηχανική και την τεχνολογία, προσφέροντας τα μέγιστα με τον τρόπο αυτό στην παγκόσμια ιστορία και επιστήμη. Η επιστήμη της μηχανικής γνώρισε ιδιαίτερη ανάπτυξη κατά την ελληνιστική περίοδο με επίκεντρο την Αλεξάνδρεια. Στην πόλη αυτή, οι Πτολεμαίοι ίδρυσαν ένα κέντρο σπουδών ανωτάτου βαθμού, στο οποίο για 400 χρόνια διδάχθηκαν και αναπτύχθηκαν όλες οι επιστήμες, με κύρια έμφαση στην υδραυλική, υδροδυναμική, βαλιστική, ναυπηγική, μηχανική, καταπελτική, πολιορκητική, ιατρική, αστρονομία, γεωγραφία και άλλες. Η εξέλιξη αυτή συνεχίστηκε αργότερα στο Βυζάντιο, από όπου και ανακαλύπτουμε μια λαμπρή εξέλιξη σε αρκετούς τομείς. Φυσιογνωμίες όπως ο Αρχιμίδης, ο Κτησίδιος, ο Ήρων ο Αλεξανδρινός, ο Φίλων, ο Αθηναίος, ο Πάπιος και άλλοι ελάμπριναν με την παρουσία και τη διδαχή τους. Με τη βοήθεια των ευρημάτων θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο και να αποδείξουμε και στους πλέον δύσπιστους ότι, εκτός από τα λαμπρά επιτεύγματα της κλασικής Ελλάδος, οι Έλληνες έκαναν λαμπρές ανακαλύψεις και προόδευσαν στα εξερευνητικά ταξίδια, στην αστρονομία, τη γεωγραφία, την ιατρική, τη μηχανική. Μετρητικά όργανα. Είναι γνωστό το γεγονός ότι καμία επιστήμη αλλά και καμία τεχνολογία δεν είναι δυνατόν να αναπτυχθεί χωρίς να υπάρχει μια εδραιωμένη μετρητική. Ο χρόνος, οι αποστάσεις αλλά και οι δυνάμεις είναι μεγέθη σημαντικά, γεγονός που καθιστά απαραίτητη
την έβρεση ενός τρόπου μέτρησης αυτών με ακρίβεια και ευκολία. Διαφορετικά, η τεχνική κινδυνεύει να μείνει στάσιμη στο επίπεδο των εμπειρικών δοκιμών. Η αποτελεσματική ένταξη της επιστήμης στην τεχνική περνάει πρώτα από το στάδιο της ποσοτικοποίησης. Για το λόγο αυτό, εφιστούμε πρώτα την προσοχή μας στις μετρητικές μεθόδους όπως αναπτύχθηκαν και χρησιμοποιήθηκαν στον ελληνικό χώρο για τεχνικούς σκοπούς. Θα αναφέρουμε μόνο λίγα παραδείγματα. Η μέτρηση των μεγάλων αποστάσεων με τη χρήση προηγμένων γεωμετρικών μεθόδων είχε ήδη φτάσει σε υψηλό επίπεδο ανάπτυξης από την εποχή του Αναξιμένους, ο οποίος έχει καταφέρει ήδη να μετρήσει την απόσταση γης-ηλίου σύμφωνα με τον Πλίνιο. Επιπλέον, η διάνοιξη της σύραγγας του 1 χιλιόμετρου στη Σάμο από 2 αντίθετα μέτωπα που κατάφερε να ανοίξει ο Ευπαλίνος αποδεικνύει ότι διέθεταν πολύ ακριβείς τοπογραφικές μεθόδους. Η διόπτρα και το οδόμετρο ήταν εργαλεία όπου η χρήση τους συναντάται ανά τους αιώνες. Για την ανάπτυξη της αστρονομίας ήταν απαραίτητη η χρήση του αστρολάβου του Απολλωνίου και του σφαιρινού αστρολάβου του Ευδόξου. Ακόμα, ο απλός γνώμονας χρησιμοποιείται ως ακριβές μετρητικό μέσο γωνιών. Εξάλλου είναι γνωστό πως ο Ερατοσθένης, στην προσπάθειά του να μετρήσει την περιφέρεια της Γης, στηρίχθηκε στην ακριβή μέτρηση της γωνίας προσήτωσης των ακτίνων του ήλιου πάνω σε αυτήν. Παρόλο που η μέτρηση του χρόνου είχε επιτευχθεί πολύ νωρίς, η μεγάλη ακρίβεια των λεγόμενων ιδρύων οροσκοπίων που πρόσφεραν στην επιστήμη ήταν απαραίτητη. Υπήρχε και εδώ λοιπόν μια παλαιότερη τεχνική στην οποία γινόταν τελειοποιήσεις που στήριζονταν σε μια επιστημονική θεμελίωση. Η αυθεντική έννοια της δύναμης δεν είχε δοθεί. Είχαν ανακαλύψει όμως μια ειδική κατηγορία δυνάμεως που ήταν το βάρος. Έτσι χαρακτηριστικό θα ήταν να αναφέρουμε τη μεγάλη σημασία που έδιναν οι αρχαίοι στο πρόβλημα της ακρίβειας των ζυγών. Εξάλλου, ο ίδιος ο Αριστοτέλης αποδεικνύει το λόγο που ένας επιμήκης μοχλός ζυγίζει με μεγαλύτερη ακρίβεια από έναν βραχή μοχλό. Πολύ αργότερα, ο Βιτρούβιος θα δώσει έμφαση στο γεγονός ότι η ανακάλυψη του ζυγού μας έσωσε από την απάτη.